ωραία δωράκια και έχω μαζί μου τα αντιλιακά Μακροβίτα. Τα έχουμε ήδη δει τα προϊόντα Μακροβίτα και κυρίως τα λάδια τους, τα έλαιά τους που είναι πάρα πολύ, είναι σχεδόν 100% φυτικά, χωρίς καθόλου χρωστικές ουσίες, χωρίς παράπενες. Υπάρχει όμως και η αντιλιακή σειρά, μια εταιρεία την οποία βρίσκουμε στο φαρμακείο και σε μαγαζιά τα οποία έχουν βιολογικά προϊόντα. Όσοι τα έχετε χρησιμοποιήσει, σίγουρα εμπιστεύεστε τη συγκεκριμένη εταιρεία. Είναι φυσικά αντιλιακά καλλυντικά. Αυτό είναι που τα κάνει και ξεχωριστά, το διαφορετικό τους τέλος πάντων, ότι είναι πάρα πολύ φυσικά. Σχεδόν 100% φυσικά δεν είναι, κορίτσια? Ορίστε. 97, εντάξει. Έβαλα ένα 3% παραπάνω. Τι έγινε? Λοιπόν, θέλω λίγο να δούμε τα προϊόντα και από εσάς 10 θα κερδίσετε αυτά που έχω εδώ μπροστά μου. Τα 4, 5 στο τηλεφωνικό μας κέντρο αν καλέσετε στο 210 60 25 629 630 και άλλοι 5 θα ανεβάσουμε φωτογραφία στο προσωπικό μου λογαριασμό στο Facebook. Τα δωράκια λοιπόν είναι αυτά εδώ. Μπράβο. Άρα κάνω έτσι. Λοιπόν, έχουμε την αντιλιακή κρέμα προσώπου, η οποία είναι αυτή. Εντάξει, Βένια μου, η οποία είναι αυτή με 50 δείκτη προστασίας. Έχουμε το γαλάκτωμα σώματος αλλά και προσώπου, το οποίο μπορείς να το έχεις μέσα στη τσάντα για ευκολία, με 30 δείκτη προστασίας. Αυτό εδώ. Έχουμε να σας δώσουμε δωράκι. Εδώ τη λοσιόν για τα μαλλιά, για την προστασία των μαλλιών, για τον ήλιο. Πολύ σημαντικό να φροντίζουμε και τα μαλλιά μας στον ήλιο. Και έχουμε και αυτό το προϊόν, το οποίο είναι το After Sun. Δηλαδή είναι το γαλάκτωμα σώματος, το οποίο μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε μετά την ηλιοθεραπεία μας, μετά το μπάνιο μας, όταν έχουμε φτάσει στο σπίτι για να προστατεύσουμε την επιδερμίδα. Είναι μεγάλη σειρά, έχει πολλά προϊόντα, αλλά ξεχωρίζω εγώ. Παιδιά, πού είναι αυτό το Gel Aloe, το φοβερό, το Gel Aloe? Είναι αυτό εδώ. Να το. Αυτό λοιπόν είναι ένα φοβερό προϊόν στην αντιλιακή σειρά της Μακροβίτα, το οποίο έχεις καεί λίγο από τον ήλιο, έχεις έναν ερεθισμό. Ακόμα κι αν καεί στην κουζίνα σου, δηλαδή ένα μικρό έγκαυμα, αμέσως και για τα παιδάκια κάνει φοβερή δουλειά. Αυτό δηλαδή οπωσδήποτε πρέπει να το έχετε στο σπίτι σας, 97% φυσικό προϊόν της Μακροβίτα. Και βεβαίως η αντιλιακή προστασία για τα παιδιά μας που είναι εδώ. Παιδικό αντιλιακό γαλάκτωμα προσώπου και σώματος πάλι. Αυτά εδώ τα πρώτα λοιπόν, τα 4 προϊόντα γίνονται δικά σας. Καλείτε και ανεβάζουμε και φωτογραφία. Τέλεια, πάρα πολύ ωραία. Σας έχω και εγώ πολύ ωραία δωράκια γιατί την Παρασκευή θα κάνω